και έζησε τα δύσκολα χρόνια της εγκατάστασης και της αποκατάστασης στην Ελλάδα με την θεϊκή, με την ανυπανάληπτη λύρα του Γόγου. Στον τρίτο κρίκο αυτή της χρηστής δυναστείας, και αυτό είναι το δράμα του ανθρώπου που αποχαιρετούμε σήμερα, έπαιζε το πιο δύσκολο καθήκον. Ο Σταύρης έπαιζε λύρα μέσα στα χρόνια της προσφυγιάς σε ανθρώπους πάμπτωχους που δεν είχαν ούτε κεφαλή δύναμη, αλλά η φωνιακή μουσική ήταν ζώσα, κυρίαρχη και το αποκλειστικό μέσο της έκφρασής τους. Ο Γόγος μεγαλούργησε σε πιο δύσκολες εποχές, αλλά η πρώτη γενιά ήταν ζωντανή και η γονιακή κοινότητα ήταν ακόμη αγνέα με όλο τον πλούτο της παράδοσης της που είχε φέρει. Ο άνθρωπος που αποχαιρετούμε σήμερα προσωπικά πιστεύω καθόλου λιγότερο ταλαντούχος από όλους τους υπόλοιπους της μεγάλης ράτσας του. Είχε το πιο δύσκολο καθήκον. Έπρεπε να είναι η προστοφυλακή μιας μουσικής παράδοσης που έπρεπε να δοθεί στον χρόνο. Άσχετα από το πόσο τον αγαπήσαμε όλοι μας, δεν πιστεύω ότι υπήρξε πόνιος μουσικός που είχε γνώση του χώρου τον οποίο υπηρετεί και των προβλημάτων του, που να μην ήξερε ότι όσο δύσκολα και τα πράγματα για το ατόφιο, για το παραδοσιακό ποντιακό, κάπου στο σπίτι με τα κατεβασμένα στόλια της οδομεταμορφώσεως υπήρχε ένας πολύ μεγάλος λιράκης. Και κάποιοι, ακόμα που δεν είχαμε τη χαρά να σε φέρουμε συχνά, Κώστα, ξέραμε και ελπίζαμε ότι δεν ξέρεις πώς μπορεί να τα φέρει η ζωή τα πράγματα. Και μπορεί κάποτε αυτός ο πολύ μεγάλος λιράκης να γυρίσει. Γιατί σε θέλαμε και προς τη φυλακή και σε θέλαμε ηγέτη μιας μάχης άμυνας που δεν τελείωσε και πολύ φοβάμαι ότι δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί χωρίς τον πιο χαρισματικό υποστηρικτή της. Δεν τα πάω καλά με την χριστιανική θεολογία και την έννοια ότι δεν έχω διαβάσει ένα απασχολητή, δεν τα ξέρω καλά. Δεν ξέρω αν η έννοια της λύτρωσης στον θάνατο συνάδει με όσα είναι η χριστιανική μας πίστη. Το άκουσα όμως από πολλούς σου σήμερα. Δεν ξέρω πώς αν εσύ σήμερα εκδόθηκες. Ξέρω όμως ότι την ποντιακή μουσική και για όσους την αγαπούν και αγάπησαν και σένα, τα δύσκολα αρχίζουν σήμερα. Σε αποχαιρετά πολλοί κόσμος και εδώ στην Εκκλησία και πάρα πολλοί που δεν ήρθαν σήμερα μαζί μας. Χθες το βράδυ το διαδίκτυο καταπλήστηκε από μηνύματα νέων παιδιών που αποχαιρετούσαν το μεγάλο λιράκι που φεύγει. Κανείς ποτέ δεν σου αμφισβήτησε τον τίτλο του μεγάλου. Ήταν ολοθάνατο. Το θέμα ήταν όμως πώς χωρίζεται ο μεγάλος και γιατί ήσουν μεγάλος λιράκης. Το λιγότερο ήταν η οικογενειακή ιστορία. Πολλές φορές μπήκα στον πειρασμό, όχι χωρίς μια ανθρώπινη μικρή μορφή ζήλιας, να πω, άρα και πώς θα μπορούσα να καταλάβω πέρα, εγώ ή οποιοδήποτε άλλος, αν είχαμε να παλέψουμε με μια τόσο μυθική ιστορία. Είναι εύκολο να είσαι ο οικοδός του Σταύρου και πολύ περισσότερο ο γιος του Γόγου. Μόνο ένας πολύ μεγάλος λιράκης με δική του προσωπικότητα, όπως ήταν ο Κώστας Πετρίδης, θα τα έβγαζε πέρα του παχικά έτσι με ένα τόσο δύσκολο αγώνα. Ήσουν πληκισμένος από τη φύση σου με όλα σου χρειαζόσουν για να τα καταφέρεις. Είχες ένα ταλέντο που ξεφύγει από παντού. Είχες μια βιωματική σχέση με την ποντιακή παράδοση. Δεν γνώρισα πολλούς πιλάτιδες νεότατους όπως εσένα που έχουν πλήρη γνώση του τι είναι αυτό που παίζουν και από ποια περιοχή του πόντου προέρχεται. Είχες στο DNA σου όλα όσα φτιάχνουν ένα μεγάλο λιράκι. Ένα μόνο σου είπε. Δεν είχες τη δύναμη να αντιμετωπίσεις την κακία των ανθρώπων και κυρίως το φόβο των μικρών απέναντι στο μεγάλο. Ήσουν το δικό μας δικαίωμα στο μεγάλο, στο θεϊκό. Όμως αυτό είναι και το δράμα σου. Ήσουν πλασμένος για μεγάλα πράγματα σε μια εποχή καταδικασμένη να αρκείται στα μικρά. Ήσουν πλασμένος για θεϊκούς ήχους σε μια εποχή που δεν πίστευε πλέον σε θεούς. Είπα προλίγο ότι τα δύσκολα αρχίζουν από αύριο. Τώρα θα πούμε μεγάλες κουβέντες, όλοι θα κλάψουν το μεγάλο λιράκι που φεύγει. Κάποιοι πιο ειλικρινοί στο βάθος της καρδιάς τους, ίσως κάνουν και την αυτοκριτική τους. Τι είναι αυτό το αυτοκαταστροφικό που έχει ο χώρος μας και αναγκάζει τα μεγαλύτερα του ταλέντα να μείνουν στον εαυτό τους. Θεωρώ ότι από αύριο όλοι όσοι έχουμε μία εμπλοκή με τον χώρο της ποντιακής μουσικής θα πρέπει να κάτσουμε λίγο τον εαυτό μας
και να σκεφτούμε πώς μπορούμε να παρέχουμε